Yasu. Oh, good morning, Chris. Hi. Welcome. Hi. How are Lovely you? to see Fine. you. Lovely to see you. I think you remember my uncle George Patakos. Okay. George, hello. Kalimera. Lovely to see you. Let me introduce. You remember his son, George Patakos. Ναι. Hello. Welcome Okay. to see you. Παρακαλώ περάστε στο Let's go inside μητάτο. to hide out. Okay. As you can hear, is the memorial plaque, Yep. which was in this position 2 years ago. And if you want, I can translate in English language. It's written that in this position, in this hideout, Major Lifermo, a Captain Moss, with George Patakos, George Harakopos, who take part, who contribute for this abduction from Patsos to Fotinos, and in order to pay tribute to them who are dead, and express our satisfaction for them who are alive. Lovely. Thank you. I'm very pleased to be here, and I've been very pleased to meet you and Stelios, and especially George. I'm a historian from Oxford in England, and 3 times now I have walked the route of the kidnap of General Kreipe that was achieved by the 2 English officers, and especially the Andartes from Crete and the people in the villages as they came through and who supported them. And Stop now because I must translate. okay. I must translate. Hello, I'm Chris, and I'm a historian from Oxford. Το όνομα του είναι ο Χρήστος, τον ξέρουμε βέβαια, and είναι ιστορικός από την Οξφόρδη της Αγγλίας. I'm very interested in meeting the people who helped with the abduction of General Kreipe. Το ενδιαφέρον του έχει ένα μεγάλο ενδιαφέρον να συναντήσει ανθρώπους οι οποίοι συμμετείχαν στην απαγωγή του στρατηγού Κράιπε. I've been very pleased to come to PATSO and to meet George Πατακός. Πάτακος, ναι, ναι. Πατακός, ναι. Είναι πολύ ευχαριστημένος που είναι στην Πατσό για να συναντήσει τον Γιώργο τον Πατακό. You want something else? Can I help? Yeah, sure. Yes, with your help, I would like to ask George Patakos some questions. Θέλει να τον βοηθήσουν και συγκεκριμένα θέλει να θέσει κάποιες ερωτήσεις στον Μπάρμπα Γιώργη, στον πατέρα σου, σχετικά με την απαγωγή, τη διαμονή στο συγκεκριμένο χώρο κτλ. Okay, Chris, we are at your disposal. Lovely. Your question, please. Okay, George, when did you hear that a German general had been kidnapped? Σε ρωτά πότε έμαθες ότι έγινε η απαγωγή του στρατηγού Κράιπε. Ούτε το μάθα. Ναι. Το μάθαμε λόγω το χωριό. Just the abduction happened. Everybody was known that. Okay. Everybody knew that. All right. Did you know that the general and the Andartes were coming to Patsos? Γνωρίζεις κάποιους από τους αντάρτες που ήρθαν εδώ πέρα με το στρατηγό τον Κράιπε? Γνώριζα μα ποτάρανε, χαθήκανε. Τα ονόματα πες. Αν θυμάσαι κάποια ονόματα. Κάποιους. Τον Ζαράκης ή τον Ασαντώνης. Πώς είπαμε κύριε χωροφύλακας. Ζωηδάκης. Ή τον... έτσι ξέχασα. Δεν πειράζει. He does know exactly the names of them. Ο Τυράκης. But he remembers some of them. Not all of them, but some of them. For example, Τυράκης, Πατεράκης, Ναι. Πατεράκης, and British officer
Patrick Fermon and Moss. Okay, lovely. What was the mood of the group? Were they confident? Were they worried? How were they? Πώς ήταν η κατάσταση των ανταρτών που ήρθανε? Είχαν θάρρος, είχαν αυτοπεποίθηση ή ήταν μουδιασμένοι, κουρασμένοι? Μεγάλο θάρρος είχαν. Everybody was determined. Okay, very good. Πήγαινε ο Γιώργος και τους πήραν του για να κάνει. Πες το, ναι. Λέγε, σιγά. Ήρθε ένας αγγελιοφόρος από την ομάδα τον είχαν και ήξερε αυτός που εμένα με τη νύχτα με το χαρακό που τελειώνει. Και ήρθε και κατευθείαν. Και μας λέει το και το. Σε ποια περιοχή ήσουνα με τον Γιώργη? Πώς? Σε ποια περιοχή ήσουνα με τον Γιώργη το Χαρακόκο? Στον Καψέ στο Γιάννη. Λοιπόν, προδόθηκε τη δουλειά και δεν πάμε να τα κούνια. Ωραία, στοπ τώρα. Έτσι. Ναι. Να το πω. Ναι. Για να το εξηγεί μπαμπά. Ναι, να το εξηγώ αυτήν. Ναι. They said a messenger from Gerakari who knew where George Patakos and George Harakopos where they sleep, and he told them that the plan through Akumia was cancelled because they betrayed the plan. Okay? Ναι. Εγώ του είπα ότι ήρθε ο αγγελιοφόρος, σας είπε ότι ακυρώθηκε το σχέδιο να φύγουν από τα Κούμια γιατί προδώσανε. Ναι. Και ζητούμε τη συνδρομή σας. Αφέστε να έρθει από εδώ, για δεν έχουμε να πω τώρα πάμε τώρα. Και δεχτήκαμε και έφυγε ο Γιώργος μαζί του, μόνο που μου παράγγειλε να πάω να ξυπνήσω τον πατέρα του, την αδερφή του, την Ελευθερία, τη μάνα του. Μα θα μετά να σφάξουμε έναν ζώο και ωστόσο θα κατεβαίνω να ετοιμάσουμε ένα ψήφι να φάμε. Messenger from Gerakari asked them their contribution. Everything is okay. They told him, we are with you, we want to contribute. And Giorgos Harakopos left with a message to Gerakari. And when he left, he said, George, go my home to inform my father, my sisters, my brothers, that I am going to Gerakari. And take a lamb, lamb, to slaughter. Okay. And until we come, we have a barbecue to offer them. Okay. Του είπα λοιπόν ότι ήρθε και σας είπε ότι ζητάει τη συνδρομή σας, εσείς το δεχτήκετε, έφυγε ο Γιώργος με τον αγγελιοφόρο στο Γερακάρι και εσύ πήγες και ενημέρωσες στην οικογένειά του και τον είπες να σφάξουν και ένα αρνί, να το σκεράσετε το θαύμα. Ναι. Great. Παρακάτω. Ναι. Ήρθαμε εμείς με τον πατέρα του, εσφάξαμε τα αρνί, το καταστέσαμε, ωστόσο θα κοιμάνα του με την Ελευθερία. Η μικρή αδερφή της με τη Ζάχαρη, την αδερφή μου, πιτσερίτσες τώρα πηγαίνανε στη κέραταξη του δημοτικού. Έτσι βοηθούσαν ξύλα και τα ρέστα. Και ήρθαν ωστόσο οι άλλοι και ήρθαν μαέ, τον άρεσε και ο τόπος σου. Και κατεβήκα και κάθανε και στο χαράτσι κάτσερο Κράιπε. Και τα ψήνανε, είχαν παραθιές και ψήνανε. Και ετοιμάσανε και κάτσαμε και φάγαμε. As George Harakopos told him, go and inform my family, he went, they came here, George Harakopos' father, mother, and two sisters, Eleftheria and Amalia, and another young girl, Harula, Giorgos Patakos' sister. All right. They came here, they light fire with wood, and
the lamb which was slaughtered, Ναι. it was ready to offer them. After a few hours, the patrol with General Kráiπε reached here. Just they came here, they said, wonderful, wonderful, wonderful you. Everything is okay here. And this is the best hideout we have ever seen. Λοιπόν, τέρμα. Παρακάτω. Go on. Είπαμε όμως με τον Γεώργη, Ναι. πρέπει να το πούμε και στον Πάπα μας τον Λευτέρη και στον αδερφό μου τον Δημήτρη, διότι αν γίνει τίποτα και συμβεί κανείς και ξεσβεντιστεί δεινά, θα τα έχουν μαζί μας ύστερα και Ναι. δεν αυτό. Και το είπαμε και στον Πάπα Λευτέρη τον Χαροκόμπρο και στον Δημήτρη, τον αδερφό μου. Και σφάξαν και αυτοί, πήγαν και σφάξαν ένα ρίχ. Μπάρμπαρε πέρσι το πήραν με τον Δημήτρη και το φέρανε το δέπρο η ΠΑΕ. In order to be sure that nobody will betray them, they inform Lefteris Χαροκόπος, who is uncle, Okay. George Χαροκόπος, Sure. and uncle of George Χαροκόπος, and Dimitris Patakos, who is brother of Giorgos Patakos, brother. In case somebody was not something bad Τι μπορούμε να το anyway, μάθαρα από την ΠΑΤΣΟ. in case something bad happened, they should know to react, to act. They should know how to do something. Okay. Yeah. All right. Thank you. Ήταν και ζέστη. It was too hot. What did your parents think? Κάτσαμε και την άλλη μέρα, όλη μέρα. 2 μέρες κάτσαμε. Anyway, this question, he told me something now, that they stayed here 2 days. Sure. Τι, Και πες για το Μος τώρα, ότι πήγαινε. ήταν και ζέστη και κατέβηκε με μπος και με ένας καταράκτης και έκαμε μπάνιο. Just below here, I think you can hear the sound. There is a small river and a waterfall. Captain Moss went there, he removed clothes and dived. It was Την too άλλη hot. νύχτα φύγαμε από εδώ. Γιατί ξημέρωμα πάθαμε, κάτσαμε όλη μέρα και το δε νύχτα κάτσαμε. Ναι. Και την άλλη μέρα, όλη μέρα και το βράδυ φύγαμε από εδώ. After 2 nights staying here, they left here to another destination. Ναι. Φύγαμε από εδώ, περάσαμε όξω από τις Καρίνες και εκεί μας είπε δύο μπροστοφυλακοί με το ποτάμι από κάτω ότι δεν ξέρανε ζαλές που μοιάζανε με Γερμανούς. Okay. From here, they left to another village, Fotinos, and they want to go there through Karines. Just outside the village of Karines, George Harokopoulos and some other heard something strange, and they think that it's about German soldiers. They were going in front of the patrol because George Κράιπε, στρατηγό Κράιπε, was on horse and this horse was led by George Patakos. Ο Κράιπε καθόταν εκεί στο χαράκι και κοίταζε με ένα ύφος παράξενο τα μικρά κορίτσια των 8 χρονών που γλακούσαν και φέρανε ξύλα στις μεγάλες, στην ελευθερία και στην πάλατη
και ψήρωνε τα φαγιά και σε μια άσχημη σκέψη είχε, σαν άρεγε. Κοίτα τι ανθρώπους φέβαινε με τη φοβέρα να φοβερήσουμε για να τις πετάξουμε. As General Kreiber was sitting here, young girls, about 8 years old, collected wood for the fire. And General Kreiber looked them and he shook his hand, and as my young George says, one of the thoughts he supposes is, look what people I want to occupy. It means that it is a people who is ready for everything. They are ready to resist. Of course. Όταν φεύγαμε από εδώ, ο Γιώργος Χαροκόπος είπε να πάει κι αυτός και ο πατέρας του μάλιστα ήθελε πολύ να πάει και εδέξτε και ο πατέρας του να ακολουθά. Έβγαλε, λέει ο Νιφέρμος, ένα σακουλάκι γύρε να τον τη δώσει για την περιπίση για τα πάντα που κάναμε, αλλά ο ευθύνης ο Χαροκόπος δεν τα δέχτηκε. Εμείς δεν δέχομαι στα λεπτά για τις υπηρεσίες που κάνουμε για την ελευθερία μας. When they decided here that George Harakopos will follow them to Cairo, Paddy, as you know, Paddy is the nickname of Lifermo, wanted in exchange to George to give his father, Ευθύμιος Χαροκόπος, and nickname is Ηγεμόνας, some sovereigns. You know sovereigns? I think it's an old call in England, huh? Sure, go on. But he shook his head, and I think it's written at the book of Captain Moss, and politely refused. I think this is very, very important, that they want to resist for freedom, nothing else. Of course. What happened on the... Ναι, αλλά το μεταξύ Ναι. ήταν πιο πέρα η ελευθερία της τον προσερέτανε να κάτσε ξάγια να της τα δώσει άπτυνη. Και αυτή τα έκανε και έκλωσε, λέει όχι, μετά εμείς δεν φέμε. When George Harakopos' father didn't accept sovereigns, Lee Fairmont wanted to give to his sister Eleftheria, who was 8 years old, young girl, and he started crying. She doesn't know what he is giving her. Τέλος, που φτάνουμε Λέβα. Anything else? Yes. Που φτάνουμε Λέβα. Can you remember... Στα βιάκια που Ναι, εδώ περίμενε. Ναι. πηγαίναμε, είχαμε την ομπροστοφυλακή και ήρθαν και μας είπανε ότι έτσι από κάτω έρχονται οι Γερμανοί. Γιατί χτυπούν τα παπούτσια των εμποροκής. As I told you before, he repeat now that as they were near Karines, outside Karines, George Harakopos and some others who were going in front of the patrol, they heard a strange noise, and they think that it's about Germany soldiers, and everybody stopped. Και είπανε σε όλους να αραιώσουνε, να πιάσουνε θέσεις μακριά, εμένα να πήρανε με το μουλάρι και το Κράιπε, πήραμε μια στουμπάλα κοινά άγριες αργονίδες, πήγαμε από πίσω, τον κατέβασανε, τον έκασα σε μια πέτρα και τα κούμπησε τον πιστόλι στο μήνυγκα. Θα ξεαμιλήσει, θα τον σκοτώσει. Patrick Lifermor said, everybody
should be hidden. Attention. And General Kráipe on the horse, which was led by George, were hidden in some trees. They were hidden anyway. And Patrick Lefevre put the gun on the head of Kráipe. It means shut up, otherwise I kill you. Αλλά το μεταξύ βγαίνανε, άκουσα εγώ μια μιλιά δική μας και κατάλαβα πως ήταν Έλληνες δικοί μας. Και μίλησα ποιος είναι και μου λέει, εξέχασα το όνομα του. Ο Πέρος. Ο Πέρος είναι. Πέρος μου λέει. Και εγνωριστήκαμε και τον μίλησε και ο Λεφέβρος και ειδοποίησε τ' άλλους και μας ελκτήκανε και μας πήρανε. Περάσαμε το Ζάκιωμα το ποτάμι και βγήκαμε να πάρουμε προς του Φωτεινού. Και ναι, βγήκαμε προς του Φωτεινού, όχι στο χωριό, από πάνω σε ένα λάκκο με πυκνές ελιές. Ναι. As they were hidden, George heard Greek language, a voice from Greek people, and he said, Peros, I am Peros, and from there they went together to Fotinos, another village, where they lived. They went in a rich vegetation, with many olive trees. Εδώ μεταξύ ξημέρωνε, λοιπόν, πετάσαμε για όλη μέρα. Ναι. Ήρθε και δάει. Did Moss sing on the journey? Ο Μος τραγούδηξε σε κάποιο σημείο του ταξιδιού σας. Μα δεν επτάξαμε. Από κάτω βγαίνανε 150 Γερμανοί. Ένα λακκό. Και ήρθαν προς τα εκεί που είμαστε. Και δεν υπάρχει ο Λεφέβρος και διαλύουνε τα πάντα δεξιά-αριστερά οι αντάρτες και εμείς ήταν και αυτός ο ίδιος. Ήταν μια τρύπα κοινά στη γη μέσα, κατεβήκαμε 7 μέτρα στο βάθος και φέκανε ένα κλαδί χλωρό από πάνω. Δείχναν πως δεν υπήρχε τίποτα. Και μας κατέβασε για μένα τον Λεφέβρο κι όμως, ναι, και έτσι τραγούδηξε. Γιατί τραγούδηξε? It's long way το Τιπερέλι, το Βυσσοίτε, το Γκολ, δεν θυμούμε πολλά πράγματα. Εντάξει. They were going on and again they meet about 150 German soldiers. Again, Patrick Lefevre ordered left, right, everybody should be hidden. And Patrick Lefevre, Moss and George were in a hole about 7 meters depth. And from there, Moss started singing. Long way to Debedereri, he doesn't remember exactly. It means that Moss was encouraged. He wanted to give courage to encourage the others. Maybe. Τα ξημερώματα πάλι από του Φωτεινού επτάξαμε στους συντέκτες του Λεφέβρου. Και εξημερωθήκαμε πάλι την από πέρα, έχει βαπτίσει το Πεντινούς στο Βαζιάτερε. Και έχει μεγάλη Αγγλία. Μας έκανα και εκεί πέρα βγήκαμε στον βουνά πάνω, πάνω μια σπηλιά και μπήκαμε για μέσα και ήρθανε η γυναίκα του Πέρο, ναι, η αδερφού τη γυναίκα και μας ψήσαν για κάμα και μας περιποιηθήκαν καλά. Έτσι να μπήκα στην πέρα, δεν είπαμε τον Λεφέβρο, μα το είπαμε.
το είπαμε. Το είπες προηγούμενα. Ναι, και κάτσαμε μια μέρα πάντσια. Και το βράδυ, ξεκίνησα από κοινά, έφερε και ένα μουλάρι άλλο αυτός, ο σύντεκρος. Και περάσαμε από πέρα προς το ένα μεγάλο χωριό που είναι, συνάζουμε πολύ πάνω. Τέλος πάντων, από πάνω από το πλάι, όχι από το χωριό. Από πάνω στο πλάι, ξεκίνησαν με μουλάρι του συντέκλου του, κατεβήκαμε από πίσω μια χαράδα, κατεβήκαμε. Το μουλαρακί του αυγός κύμα. Από εκεί να κατεβήκαμε νύχτα. Ναι. Και έφερα στη θάλασσα ένα τασίπολο και τις πήρα και φύγα. Okay. George, did you go all the way to Villandrado with the party? Πήγες, λέει, μέχρι πού πήγες πήγες μέχρι το Βιλανδρέδο με αυτούς, με την περίπολο. Στον Πλατέρα, Ναι. από πάνω από το πλάι, γύρισα εγώ πίσω. Όταν βγήκαμε πάνω στο πλάι και πήραμε για το χαράδο, για το Δηλαδή μετά του Φωτεινού. Φωτεινού. Από τον Άγιο Αντρέα γύραμε. Άγιο Ανδρέα. Βαδίζαμε όλοι νύχτα και πήγαμε στον Άγιο Αντρέα. There is another village, Άγιος Ανδρέας. Okay. From there he came back. All right. Okay. Από τον Άγιο Αντρέα, το δε βράδυ, περάσαμε από εκεί από ένα μέρος που παίρνουν μια ροδικιάκη και πάλι στο χωριό. Περάσαμε από πέρα ένα βουνό. Πάλι, εκεί είναι ένα χωριό από κάτω και το ξεχνούρα. Μα δεν μπήκαμε στο χωριό. Από εκεί είναι μια χαράδα και πάει κάτω. Και μπήκαμε στη χαράδα και κατεβήκαμε στο Ροδακύρι, είναι η χαράδα. Και κατεβήκαμε στη θάλασσα. Do you remember? Και έτσι πήραμε ένα τασίπλο, ένα κινηματογράφο για μια φορά. Την ιστορία έλεγε πως και έδειξε και ένα υποβρύσιο πως πήρε. Τέλος πάντων. Μα δεν πήρε υποβρύσιο. Το τασίπλο. What did he say? What did he say? What kind of ship took them? All right. Okay. And because some say that they left here by submarine, some others say by boat, but it's written that they left here with military ship. That's correct. Yeah. Hmm? Correct. Yes. I don't know exactly the title of Okay, this. it's a motor launch, and I can show you a photo of it later. Okay. Did the general fall off the mule? Did the Can general? you ask again? Did the general fall off the horse? Ο στρατηγός λέει ήταν πάνω στο μουλάρι. Ναι. Απίσε φύγαμε από του Φωτεινού, βγήκαμε ένα ύψωμα και εκεί στο ύψωμα ήταν Σαφή Πέτερς κουρί. Και είπα του Λιφέρμο να του πει να κατεβεί ότι είναι τσίγκινος εδώ. Και το λέει δεν μπορώ να πάρω βήμα. Λοιπόν ο Λιφέρμος ξάνοιξε κάτω να περάσει από που μπορέσει. Αλλά πέρα ήταν τόσο ένα ύψωμα μπατάρι και δεν μπορεί να πάει απάνω. Και αγρέψα τον μουλάρι και παίξε τον πίνο και να περάσει και όμως έσπασε μπρος σελίδα και έπεσε σε έναν βράχο να χαμπαδώσει και κεφαλίδωνε. Εγώ και πάει και τον δεν σηκώσαμε. Τόσο νόμος τώρα το κάτω από το πίνο. After Fotinos, there were a difficult, narrow path with stones, and George told Patrick Lifermo, tell him, it means General Kreiber, that we cannot pass. He must not ride on horse. And suddenly, horse jumped, and General Kreiber
fall down and he were injured on shoulder. Τώρα πήγαν στη θέση, τον επινέσανε πρόχειρα. Στο μεταξύ έσαξε την προστελίδα ο Ζολάτης. Και τον καβαλτσέψαμε μετάλλη. We must say something important, that George's father and mother were killed by Germany, and some people said that in order to revenge them for the death of her mother and his father, it was by not by mistake, but he was responsible that the horse fall down. Understand? He was responsible that the horse fell down. But it's not true, because Patrick told everybody that General Kráiπε should be as would arrest him. Nothing else. I'm sorry to hear about George's father and mother. Ξέρεις τι έγραφε ο Λιφέρμας στα απομνημονώματα του σε ένα θησαυρό λέγεται ένα περιοδικό γέννη στην Αθήνα, μα τώρα δεν ξέρει, ότι το είπανε ότι το μπορεί να το έκαμε επίτευξη αυτή. Και όμως εμένα μου είχε το λόγο του, την του δώσει, ότι θα τον σεβαστεί και οι κριτικοί γεννιόνται πατριώτες και με λόγο. Δεν διαβάζει την ιστορία του, δεν λέει, για να γίνουμε πατριώτες. Αυτά το γράφει ο Λιφέρμος. Patrick Lefebvre said once, upon a time, that Creta people were born to resist. For sure. They don't wait Δεν υπάρχει πρόβλημα για μένα, δεν υπάρχει. to study Εντάξει, Γιώργη, history, to be partisans. I think that's quite true. Quite true. Ναι, Okay, ναι. well, Ναι. I think that Stelios, Εντάξει Γιώργο, έγινε. something else which I think we must add now is that when horse was led by George, General Kráiπε, they dressed him with a great coat, police great coat, so nobody could recognize him. It's very, very, very important. You know that? yeah. Okay. Ωραία. Του είπα πως του είχατε βάλει το ξεχάσαμε αυτό να το πούμε. Του είχατε βάλει τη στολή του, τη χλένη του αστυνομικού. Για να μην Δεν το είπαμε καθόλου. Δεν το είπαμε. Και να πώς να το συμπληρώσουμε. Τα αρμέγα το Ζάτσεκ επίσαν το γάλα. Αλλά κάθε που πληροφορούμαστε για Γερμανούς. Εφεύγαμε τους συγγενείς και ερχόμαστε προς τα δω για να σωθούμε. Αλλά ό,τι να είχαμε σε πούνε πως πρέπει να κάνουμε μεγάλη κύκλωση. Εφεύγαμε αλλού στο Φαράτζι. Το Φαράτζι δεν το πατήσανε οι Γερμανοί. Εφοβότανε τον αντίλαβο. George is saying that here, as you can see, this wall, stone wall cut. From here there were ships. Okay. They made cheese. Okay. And in case of danger, during Germany occupation, Παττακος families and Χαρακόπος families were coming here for to be what? To be Foskos. Yes. Shepherds. Yes. Yes, of course. To be protected, Okay. to cover themselves. Sure. And some other times they were going to the gorge of San Antonios, Okay. Yeah. two destinations. Sure. Here. Here, ΧΑΡΑΚΑΣ and gorge of San Antonios, Χαράγι Αγίου Αντωνίου.
Ναι. του Χάρακα ήταν ο φρουρός. Φέραν στον Περοπινάρη και δεν τον έβλεπαν, αλλά αυτός έβλεπε περιγύρω εδώ για να μας ειδοποιεί. Ωραία. Έτσι και τώρα.